Cette année à Genève, soyez prêts à vivre un événement qui sera à même de bouleverser le destin d'une génération. Είσαι μάγος, Χάρη. Τι είμαι? Μάγος. Un jeune collégien dont le train-train quotidien ne laissait en rien soupçonner l'aventure qui l'attendait. Κύριε Πότερ, έχετε γίνει δεκτός στο σχολείο μαγείας Hogwarts για μαγείες και ξόρκια. Il sera amené à découvrir un monde caché aux yeux du commun des mortels. Il découvrira une nouvelle famille. Il sera Τώρα, πριν αρχίσουμε, ο καθηγητής Ντάμπλντορ θέλει να σας πει 2 λόγια. Θα ήθελα να προσέξετε καλά αυτό που θα σας πω. Οι πρωτοετής θα πρέπει να ξέρουν ότι το δάσος είναι απαγορευμένο σε όλους τους φοιτητές. Χάρι Πότερ! Όχι, Slytherin. Όχι, Slytherin. Όχι στο Slytherin, Είσαι σίγουρος? Εσύ θα γίνεις σπουδαίος. Παρακαλώ, όχι στο Slytherin. Θα πας στο Gryffindor! Il se fera également de nouveaux amis. Ω, μανούλα μου, είσαι ο Χάρι Πότερ. Είμαι η Ερμιόνι Γκρέιντζερ. Και εσύ? Ron Weasley. Ωραία. Καλύτερα να φορέσετε τους μανδύες σας. Σε λίγο φτάνουμε. Mais il devra aussi faire avec les rivalités, la jalousie et la convoitise. Είναι αλήθεια αυτό που άκουσα στο τρένο? Ο Χάρι Πότερ ήρθε στο Hogwarts? Το Χάρι Πότερ. Με λένε Μάλφοϊ. Ντράκο Μάλφοϊ. Σου φάνηκε πολύ αστείο? Εγώ δεν ρωτάω το δικό σου. Κοκκινομάλης. Έχεις παλιό μανδύα. Πρέπει να είσαι ένας Weasley. Θα δεις ότι κάποιες οικογένειες μάγων είναι καλύτερες από τις άλλες. Δεν πρέπει να κάνεις φιλίες με λάθος άτομα. Θα σε βοηθήσω εγώ. Il fera connaissance avec de nouveaux professeurs, enseignants de matières obscures. Δεν θα ανεχτώ ανοησίες και παιδιαρίσματα κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Αν και δεν περιμένω να εκτιμήσουν πολλοί από εσάς την τέχνη κατασκευής των φίλτρων. Πάντως τους πολύ λίγους που θα δείξουν ενδιαφέρον για το μάθημα. Θα τους μάθω πώς να διεγείρουν το μυαλό και όλες τις αισθήσεις. Θα τους διδάξω όλες τις τεχνικές, ακόμα και πώς να αποφεύγουν, αν χρειαστεί, το θάνατο. Μια βασική ικανότητα των μάγων είναι η ανύψωση. Ή η ικανότητα να κάνεις τα πράγματα να πετούν. Και τα λόγια σας. Wingardium Leviosa. Ας αρχίσουμε. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Il connaîtra les jeudis après-midi les plus longs de sa vie. Προλάβαμε. Φαντάζεσαι την έκφραση της McGonagall να αργούσαμε. Ω, τρομερή μεταμόρφωση. Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια, κύριε Weasley. Ίσως θα ήταν χρήσιμο να μεταμόρφωνε εσένα και τον κύριο Πότερ σε ρολόγια. Ίσως έτσι δεν αργούσατε. Mais cette année, Satri devra faire face à un mystère sans précédent au CMU. Car en effet, les troisièmes lui préparent l'événement le plus incroyable que le CMU ait jamais connu.